Και τα 13 πρωταθλήματα του Ολυμπιακού την τελευταία 14 ετία. Είναι πολλά. Πρέπει να έχεις γενιάδα μέχρι κάτω. Χαμός, Άι Βασίλης. Τόνια, η σχέση σου αν το έκανε θα σου άρεσε? Ναι, δεν θα είχα πρόβλημα. Βέβαια, εντάξει, δεν θα ήθελα δράκο. Θα ήθελα κάτι διαφορετικό, ένα άλλο σχέδιο. Δηλαδή, μου άρεσε πιο πολύ του παιδί. Εσείς, Φακουλίνη? Εγώ, Έλενα, θα έκανα και όπως είπε και ο καλλιτέχνης μας πριν, κύριε Χαμζά μου, αυτό που θα έκανα, θα ήθελα να έκανα τράιμπαλ στο στομάχι μου. Πλάκα κάνεις. Ναι, γίνεται. Τι είναι αυτό που έχεις κάνει? Αυτό στο υπόλοιπο μέρος του σώματος μπορούμε να κάνουμε τράιμπαλ. Δεν το έχει πιάσει. Έλα, το έχουν ζητήσει κι αυτό. Δεν γίνεται. Προς Θεού. Είσαι δασίτριχο αγόρι. Γίνεται. Στην πλάτη. Στην πλάτη. Γιατί δεν υπάρχουν πολλοί άντρες που είναι κοντά στην πλάτη? Τι ωραίο, τι ωραίο στην πλάτη. Στην πλάτη τώρα. Πω. Όχι. Δύσκολο θα είναι, μου φαίνεται. Να μας πει ο καλλιτέχνης. Καλλιτέχνης Δεν στο το έχουν στομάχι ζητήσει μπορώ τον να άνθρωπο. κάνω. Να σας ευχαριστήσουμε πραγματικά πολύ. Ήταν τέλειο. Αυτό είναι συνέχεια που συνεχίζει από το Δράκο και γίνεται το Tribal. Α, δράκος με τράιμπαλ. Το Tribal είναι ο κύκλος. Ξέρω, αργούν. Αυτά τα σχέδια που πάνε έτσι. Ναι, είναι ο Αυτά τα κύκλος, είναι το tribal και εδώ καθαρό. βλέπουμε Ναι. το δράκο. Και αυτός είναι ο Δράκος. Λοιπόν, μικρότερη ηλικία που σου έρθει στο μαγαζί. Έχουν έρθει και Από τότε που 5 χρονών. 5 χρονών, ναι, Και τι θέλουν του οι έφτιαξες? γονείς. Μου ζητάνε συνήθως να τους φτιάξω κάτι, να πούμε φατσούλες, να πούμε Γλυκούλικες. γλυκούλικες, ανάλογα τι είναι. Τον ντάζ έχω φτιάξει, έχω φτιάξει να πούμε αρκετές δουλειές έχουμε Και ο κάνει. μεγαλύτερος σε ηλικία? Ο μεγαλύτερος είναι 46, ένας κύριος ξαφνικά είχε φέρει το γιο του και μου λέει, μπαίνει μέσα, είδα προχτές, μου λέει, που κάνεις κάτι σχέδια, μου λέει, θέλω τώρα μου κάνεις αυτό σε κεφάλι. Ωραίο. Πολύ μπροστά. Σε περιμένουμε σύντομα κοντά μας, μαζί με γυναίκα, μαζί με μουσική, μαζί με και άλλο τράιμπαλ. Με βρίσκεται στο Κερατσίνι, Ναι. Ελευθερίου Βενιζέλου 157, στα Ταμπούρια. Τέλεια. Λοιπόν, καλή Flat επιτυχία. mates. Μόλις Να είστε πάρω το καλά. πράσινο φως από τον διευθυντή μου, κατεβαίνω ή αφήνω λίγο μουσάκι και με φτιάχνεις ή αλλιώς έχουμε μάλι. Θα το δούμε. Να σου πω, θα πάρω και εγώ τηλέφωνο το αφεντικό και θα πω παρακαλώ.